Φαίνεται ξεκάθαρα πόσο ανάγκη έχει τους βαθμούς και η ομάδα του Μάκη Κατσαβάκη. Πρώτη επίθεση για τους φιλοξενούμενους με Αραβίδη σέντρα σουτ. Κόβει ο Θεοδωρίδης. Θέλει να ξεδιπλώσει τον Πανετολικό με γρήγορη πάσα. Είναι ταχύτατη και ο Καμαρά και ο Ονουάτσι. Ο Καμαρά το σουτ. Περνάει μπάλα εκτός. Είναι out. Το Λεζάι. Ωραίο το άνοιγμα για τον Θεοδωρίδη που κρατήθηκε πίσω. Θεοδωρίδης για τον Άντι με τη μία σε πρώτο χρόνο το σουτ. Μάλλον στραβοκλωτσιά καλύτερα. Ήρθε το νέο Lancer Sport Park. Δύναμη και οικονομία. Με νέα τιμή από 14.853 ευρώ. Στο έδαφος ο Θεοδωρίδης, ο Ιάκος είναι πολύ κοντά. Ο Νουάτσι Θεοδωρίδης συνεργάζεται. Ο Νουάτσι σε θέση τέτα-τέτ. Φοβερή απόκρουση από το Σέρεμετ. Γρήγορα εκτελεί το φάουλο ο Παπαδόπουλος. Είναι offside ο Κιβελίδης. Ξανά η προηγούμενη φάση. Κιβελίδης κάνει το άνοιγμα για τον Αραβίδη. Τώρα είναι 3 με 3. Ο Αραβίδης έχει στηρίγματα τον Κιβελίδη και τον Παπαδόπουλο. Φοβερό γκολ από τον Αραβίδη. Ανοίγει το σκόρ η Δόξα στο Αγρίνιο. 0-1. Με τον Αραβίδη να πανηγυρίζει έξαλα την επιτυχία του. Ένα λεπτό μετά το χαμένο τέτα-τέτ του Ονουάτσι, ο Σέρεμετ που κράτησε το 0 εκεί για την εστία του. Η Δόξα ανοίγει το σκορ με τον Αραβίδη. Ο Αραβίδης ο οποίος είχε να σκοράρει από το Δεκέμβριο του 2007. Να ο Πανετολικός τώρα και πάλι ο Σέρεμετ. Ο Νουάτσι, πολύ ωραία, ο Άντι, κοντρόλ σωστό πάνω στην κίνηση, άρχισε ο Ρότσα στην πάσα για τον Καμαρά, τη βγάζει τώρα. Καμαρά στην περιοχή, τον κυνηγάει ο Λίμα, έγινε η σέντρα, οι κόντρες, ο Άντι, ο Νουάτσι, τρίτη προσπάθειά του στο παιχνίδι. Έφτασε η μπάλα στο Ρότσα, χαμός στην περιοχή του Σέρεμετ, ένα ακόμη σούτα από το Θοδωρίδη. Κόρνερ. Στη γωνία ο Ρικάρντο Φερνάντες, εκτελεί το κόρνερ, κεφαλιά από το Θοδωρίδη. Σέρεμετ. Φοβερή απόκρουση από το Σέρεμετ. Ο Ρότσα θέλει να συνεργαστεί με Καμαρά. Οι κόντρες του εννοούν. Η μπάλα φτάνει τώρα στον Θεοδωρίδη. Θεοδωρίδης πάει να καλύψει. Ο Καβακλίδης έγινε το σούτ από τον Θεοδωρίδη. Μπάλα περνάει out. Σιόντις για το Ρότσα. Έγινε η σέντρα. Η κεφαλιά από το Χαριστέα στην αγκαλιά του Σέρεμετ. Το Λεζάι πήρε όλο το γήπεδο που βρήκε ανοιχτό μπροστά του. Καμαρά για τον Ονουάτσι. Ο Νουάτσι δοκάρι. Ούτε τώρα ο Νουάτσι εδώ όμως είναι άτυχος. Έστειλε την μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι του Σέρεμετ. Θεοδωρίδης με πολύ φάλτσο. Σέρεμετ με τις γροθιές. Μουμίν έκανε το σουτ, δοκάρι πάλι. Δεύτερο δοκάρι για τον Πανετολικό. Η μπάλα πέρασε out. Καμαρά αλλάζει με τον Χαριστέα. Καμαρά είναι γρήγορος, αφήνει τον Καρακλίδη στην πλάτη του και πάει στο τέτα-τέτ. Καμαρά Σέρεμετ. Πυροβολεί ο Πανετολικός, ένα ακόμη σούτ από τον Ρότσα. Σε πρώτο χρόνο το σούτ από τον Άντι, σε δεύτερο από τον Θοδωρίδη, με δεύτερη προσπάθεια ο Σέρεμετ. Χαριστέας. Θεοδωρίδης, το σούτ, η μπάλα out. Και είναι ο Πανετολικός με το να καλέ να εκτελεί αυτό το φάουλ. Κεφαλιά από τον Τολεζάι. Διώχνει ο ψυχογιός, στην πλάτη του βουτούσε ο Σέρεμετ για μια ακόμη απόκρουση. Μπάλα που μακρύνθηκε. Ο Μουμίν γεμίζει. Καμαρά βολπλανέ σε πρώτο χρόνο. Out. Του δίνει στήριγμα ο Ρούτσις και το άνοιγμα είναι για αυτόν. Ο Ρούτσις η προσποίηση. Μία ακόμη στο Μουμίν, έκανε τη σέντρα. Δεν μπλοκάρει ο Τζενάμο. Πάει να γίνει επικίνδυνος ο Αραβίδης και διώχνει σε κόρνερ ο Ρότσα. Ένα ακόμη άνοιγμα για τον Αραβίδη. Αραβίδης που τρέχει να φτάσει στο τέτα-τέτ. Το Τσενάμο, ο Γιάχος γύρισε και προς τον τέταρτα, αν πρόλαβα να δω καλά, για να ζητήσει και τη βοήθειά του προς την κυρία Μίτσι, και δίνει φάουλ και κίτρινη κάρτα στον τερματοφύλακα του Πανετολικού. Είναι ωριακή φάση. Για να δούμε ακόμη ένα replay σε αυτή την μονομαχία των δύο παιχτών. Το μαρκάρισμα είναι μέσα στην περιοχή. Εκτελεί ο Λεάντρο Τσενάμο. Στην άλλη πλευρά ένα ακόμη γέμισμα. Χαριστέας, πέρασε η μπάλα. Ρότσα με το αριστερό. Out.
Από το ύψος περίπου της μικρής περιοχής η προσπάθεια του Ρότσα να χρηστεί σκόρερ. Τρομερές αντιδράσεις στις κερκίδες από τους φίλους του Πανετολικού. Η μπάλα παίρνει ύψος, διεκδικήσιμη. Ο Μουμίν κερδίζει τον αέρα το Λεάντρο Γελαδάρης. Απομακρύνει ο Αυρός Παπαδόπουλος και φεύγει ο Λίμα. Τον κυνηγάει ο Κούσας, ο Λίμας στη θέση τέτα-τέτ. 0-2 η Δόξα. 0-2 ο Λίμα. Πετυχαίνει το δεύτερο γκολ των Μαυραετών στο πρωτάθλημα, κόντρα στην εικόνα του παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο. Ενώ τώρα έχουμε μικρή, φανταζόμαστε και ελπίζουμε, διακοπή στο παιχνίδι. Κρίμα είναι. Λεάντρο. Οι κόντρες, το σούτ από τον Λεάντρο, κεραυνός, η μπάλα πέρασε out.